Καλό μεσημέρι. Δευτέρα σήμερα 13 Ιανουαρίου, Σωτήριον έτος 2014. Λοιπόν, κάθαρση παντού και όχι κάλπες, λέει το μήνυμα του Μαξίμου. Επιδίωξη του Μαξίμου είναι να δημιουργηθούν, λέει, συνθήκες πολιτικής σταθερότητας εν μέσω των ραγδαίων δικαστικών εξελίξεων. Επιμένει ο κύριος Σαμαράς να δίνει διαβεβαιώσεις ότι δεν θα κάνει πρόωρες εκλογές. Πάντως, για να πω την αλήθεια, και εγώ αν ήμουν στη θέση του δεν θα έκανα πρόωρες εκλογές αν λάτρευα τόσο πολύ την καρέκλα της εξουσίας και ήμουν διατεθειμένος για να δημιουργήσω εικονικό πρωτογενές πλεόνασμα, να αφαιρέσω εισοδήματα από το μεγαλύτερο κομμάτι των Ελλήνων πολιτών για να ζω εγώ καλά και οι άλλοι χειρότερα. Και αφού φυσικά δεν θα ήμουν μόνος μου και θα είχα τη στήριξη ολόκληρου του πολιτικού καθεστώτος που σχετίζεται με το κοινοβούλιο, γιατί να το κάνουμε άλλωστε, όπως έλεγε και ο πρώην πρωθυπουργός. Ακούτε Giga FM 105,4. Από τα όμορφα Ιωάννινα έχει λίγο συννεφιάσει σήμερα. Ο καλός καιρός, η ηλιοφάνεια κράτησε για 4-5 μέρες. Αραιή συννεφιά στο γιαννιώτικο ουρανό. Να πω καλό μεσημέρι σε όλους τους δουλοπάρικους και τις δουλοπάρικες των Ιωαννίνων, της Υπήρου και ολόκληρης της Ελλάδος. Δουλοπάρικοι και δουλοπάρικες, καλό σας μεσημέρι. Η δουλεία συνεχίζεται κανονικά. Είναι, βρε παιδί μου, ένας τρόπος σαν να ζούμε στην αρχαία Αθήνα και από τη μια πλευρά να έχουμε βολέψει ένα κομμάτι του ελληνικού πληθυσμού, να τους έχουμε τακτοποιήσει επάπειρον, και από την άλλη εμείς να είμαστε οι δούλοι τους που εργαζόμεθα για να ζουν αυτοί καλά και εμείς χειρότερα. Και φυσικά δεν ξέρω εσείς αν το καταλαβαίνετε, αλλά δεν είναι θέμα εκλογών να αλλάξουμε. Επίσης, δηλαδή, αν καθίσουν άλλα πρόσωπα στο τιμόνι της εξουσίας του Δήμου, της ενός ανδρός αρχή, δηλαδή τα άλλα πρόσωπα, με την έπαρση που σου δίνει η απόλυτη εξουσία του Δήμου ή της περιφέρειας, θα μείνουν άφθαρτα ηθικά κλπ. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Λοιπόν, σήμερα είναι Δευτέρα και όπως ξέρετε τις Δευτέρες έχουμε καθιερώσει να κάνουμε μια συζήτηση γύρω από ένα αρκετά σημαντικό θέμα, από να συνομιλούμε με ανθρώπους που βρισκόμαστε σε μια ομάδα που θεωρούμε ότι κάποτε θα πρέπει να βάλουμε τον δάχτυλο επί των τύπων των ύλων, και αυτό είναι πολύ σημαντικό και αυτό μπορεί να γίνει μόνο μέσα από τον πραγματικό έλεγχο του καθεστώτος, πράγμα που δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα. Και έτσι θα ξεκινήσει, όπως ξέρετε, κάθε Δευτέρα έχουμε καθιερώσει να μιλάμε με τον κύριο Βασίλη Θεοδωρόπουλο, μέλος της ομάδας AEND. Βασίλη, καλό μεσημέρι, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλό μεσημέρι, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, θα έλεγα καλό το 2014, γιατί θα είναι το έτος της ελευθερίας των Ελλήνων. Θα είναι το έτος που θα λάμψει το φως στην Ελλάδα. Θα ήθελα επίσης να πω καλό μεσημέρι και στον Νίκο τον Αμάραντο, που πιστεύω να συνδέθηκε, και σε όλους τους Έλληνες που μας ακούνε.
Ωραία, νομίζω ότι έχει συνδεθεί και ο Νίκος ο Αμάραντος και όλα τα παιδιά. Βλέπω εδώ μια μεγάλη λίστα, μια τεράστια λίστα στο ίντερνετ ανθρώπων οι οποίοι μας παρακολουθούν από πολλά διαφορετικά μέρη. Καλό μεσημέρι σε όλους παιδιά και εκτός Ιωαννίνων, εκτός Υπήρου, σε όλη την Ελλάδα, σε όλα τα παιδιά που μας ακούνε. 2-14 έτος απελευθέρωσης. Έτσι. Το 2014 θα είναι το έτος απελευθέρωσης της Ελλάδος. Να πάμε ένα χρόνο πίσω. Πρωτού από ένα χρόνο, πόσοι ξέραμε, τι ξέραμε και αν ξέραμε. Σε ένα χρόνο μέσα έχουν αφυπνιστεί πάρα πολλοί Έλληνες. Έχει γίνει μια μεγάλη ενημέρωση και έχει γίνει από εμάς τους ίδιους τους πολίτες. Μόλις κάποιος μάθει, αισθάνεται την υποχρέωση και αποστολή να αφυπνίσει συνέλληνές του που είναι γύρω του. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλοί συνέλληνες οι οποίοι έχουν σαν αποστολή τους την ενημέρωση και η ενημέρωση είναι πραγματικά τεράστια. Είναι τόσο μεγάλη που έχει φέρει σε πολιτικό αδιέξοδο τους ανθρώπους που ασχολούνται και είναι μέσα στο πολιτικό κατεστημένο. Ξέρουν πάρα πολύ και όταν βλέπουν κάποιον βουλευτή του λένε της περιοχής τους, κύριε βουλευτά, ξέρετε ότι έχετε μία μήνυση για εσχάτη προδοσία? Ξέρετε ότι έχετε μία μήνυση για κακουργηματική απιστία και για παράβαση καθήκοντος? Εκεί πέρα αρχίζουν τα μισόλογα, τα αυτά, όχι δεν ξέρω, δεν γίνεται κτλ. Αλλά μετά από μια μέρα, μετά από 2, μετά από 3 θα ξανά έχουν την ίδια ερώτηση. Μέχρι πότε θα μπορούν να υπεκφεύγουν? Γιατί πραγματικά τα στοιχεία είναι συντριπτικά. Όλοι σήμερα ξέρουμε ότι τα 600 δις, γιατί θα ξεκινήσω από εκεί, είναι κατατεθειμένα σε λογαριασμό υπέρ της ελληνικής δημοκρατίας. Όλοι σήμερα ξέρουμε ότι έχει απαντήσει ο πρόεδρος της Βουλής και έχει πει στον κύριο Σόρα ότι αυτά πρέπει να απευθυνθεί στον αρμόδιο υπουργό. Και ξέρουμε ότι ο αρμόδιος υπουργός δεν είπε ότι δεν υπάρχουν, δεν είπε ότι είναι πλαστά. Είπε ναι, αυτά είναι και έδωσε εντολή στους 3, τον Προβόπουλο, Τράπεζα της Ελλάδος, στον Μαστρόκαλο που είναι τον πρόεδρος του Οργανισμού Διαχείρισης Δημόσιου Χρέους και στην 23η Διεύθυνση του Λογιστηρίου του Κράτους να προχωρήσουν στον έλεγχο του λογαριασμού, ενδεχομένως για να κατέβουν. Μετά έκλεισε η ιστορία. Αλλά αυτά τα ξέρουμε. Και ξέρουμε κάτι πολύ πιο ουσιαστικό. Ότι στις 28 Έκτου του 2013 έγινε ένα δικαστήριο στο Πρωτοδικείο Αθηνών, στο οποίο απεδείχθηκε περίτρανα ότι υπάρχουν αυτά τα 600 δις και είναι πάντα στη διάθεση των Ελλήνων. Βέβαια υπάρχουν μερικοί τώρα που αρχίζει ο Ντίνος από εδώ και μετά να λειτουργεί. Ξέρεις, είναι πρωτοδικείο. Θα ήταν καλύτερο αν ήταν εφετείο. Πολύ ωραία. Να κάνω μια ερώτηση ανάποδη. Εάν το πρωτοδικείο είχε πει ότι αυτά του Σόρα τα ομόλογα δεν είναι πραγματικά, τι θα γινότανε? Όλες οι εφημερίδες και όλος ο κόσμος θα φώναζε αυτό. Γιατί όλα αυτά διευθύνονται από τους ίδιους, από το ίδιο πολιτικό κατεστημένο. Τώρα, ενώ είναι αθωτικό, βρίσκουν μέχρι να λένε ότι επειδή είναι πρωτοδικείο δεν είναι τόσο δυνατή η απόφαση. Αν είναι δυνατόν, η απόφαση είναι τεράστια. Είναι πολύ δυνατή. Και όλα αυτά υπάρχουν. Και να πω και κάτι άλλο. Δεν ξέρουμε πώς θα γίνει να προχωρήσει η μήνυση αυτή η οποία έχει καταθέσει ο Αρτέμις Σόρας. Αλλά είμαστε αποφασισμένοι σαν ενεργοί Έλληνες πολίτες να κάνουμε την ίδια μήνυση και από τη μεριά μας. Από τη μεριά δηλαδή των ενεργών πολιτών. Και αυτή η μήνυση θα περιλαμβάνει επιπλέον το στοιχείο της απόφασης του δικαστηρίου που φαίνεται πεντακάθαρα ότι υπάρχουν ελεγμένα και είναι έτοιμα ανά πάσα στιγμή να κατέβουν και μάλιστα ενοχοποιείται και το κατεστημένο γιατί δεν τα έχει χρησιμοποιήσει μέχρι τώρα. Ναι. Και θα εμπλουτίσουμε ακόμα την μήνυση αυτή με ένα επιπλέον στοιχείο κατηγορίας, το οποίο είναι και αυτό κακουργηματικό, για την γενοκτονία η οποία επιτελείται τώρα στην Ελλάδα. Για ηθική αυτουργία κατά της γενοκτονίας. Γιατί ο Έλληνας
αυτός ο περήφανος λαός που έχει προσφέρει τόσα πολλά, όλα είναι δικά του, βρίσκεται σε αυτή την κατάσταση σήμερα. Να του λένε ότι χρωστάει, να του λένε ότι είναι τεμπέλης, ότι δεν δουλεύει και θα τιμωρηθεί στον ελληνικό λαό, που τα έχει δώσει όλα. Φυσικά πρέπει εδώ να πούμε ότι τα στοιχεία τα οποία εκδίδει η Ευρωπαϊκή Στατιστική Υπηρεσία, όταν επειδή τα διαβάζει ο καθένας όπως θέλει, μιλούν για τον ιδιωτικό τομέα ότι είναι ο σκληρότερα εργαζόμενος του δυτικού κόσμου. Και μάλιστα, επειδή έχω εδώ μια έκθεση της Eurostat που έγινε το 2010, τα στοιχεία λένε ότι ο ιδιωτικός τομέας της Ελλάδος, 4 εκατομμύρια εργαζόμενοι, παρήγαγαν μέχρι το 2010 240 δισεκατομμύρια ευρώ ακαθάριστο εγχώριο προϊόν. Σε καμία άλλη χώρα τόσο λίγοι εργαζόμενοι δεν παρήγαγαν τόσα πολλά. Όταν μιλάμε, επειδή όμως τα στοιχεία αυτά αναφέρονται στο δημόσιο, στους πραγματικούς τεμπέληδες καρεκλοκένταυρους και τα κομματόσκυλα που κρατούν το καθεστώς όρθιο, εκεί βέβαια η διαφορά είναι τεράστια. Ένας τεράστιος αριθμός δίθεν εργαζομένων, οι οποίοι εμφανίζονται με εισοδήματα πολύ μεγάλα, δεν παράγει τίποτε. Αλλά οι υπόλοιποι πολιτικοί, πολιτικάντιδες κλπ. Χρησιμοποιούν αυτό το επιχείρημα, έτσι, και έτσι εκτρέπουν την κοινή γνώμη από τα πραγματικά στοιχεία. Διότι τα πραγματικά στοιχεία άλλα λένε. Ένα πολύ μικρός αριθμός εργαζομένων Ελλήνων παράγει ένα τεράστιο ΑΕΠ. Δυστυχώς για αυτούς που δεν έχουν διαβάσει σωστά την έκθεση, ψεύδονται. Αγαπητέ μου, οι Έλληνες είναι σκληρά εργαζόμενοι, οι Έλληνες του ιδιωτικού τομέα. Φυσικά στη συνέχεια τώρα τους βγάζουμε και αυτούς στην ανεργία που εργάζονται και προσφέρουν στο κοινωνικό σύνολο, τους κάνουμε ανέργους, τους κάνουμε ανήμπορους να αντιμετωπίσουν την καθημερινότητά τους και καταλήγουμε να τους λέμε και αυτούς τεμπέληδες. Εμείς δεν θα περιμένουμε εκθέσεις για να μάθουμε ποιοι είμαστε. Και από την άλλη μεριά δεν έχουμε πει ότι είμαστε πολύ καλή παραγωγή. Αλλά όντως υπάρχουν πολλοί τεμπέληδες που τα μόνα που αφήνουν στην Ελλάδα είναι τα αστικά λύματα και εισπράττουν από τους υπόλοιπους που εργάζονται. Αυτό είναι αλήθεια. Υπάρχει μια τεράστια κοινωνική αδικία μεταξύ αυτών που πραγματικά εργάζονταν, που προσέφεραν στην κοινωνία, και αυτών οι οποίοι εισέπραταν από τους εργαζόμενους Έλληνες, οι οποίοι είναι οι πιο σκληρά εργαζόμενοι στην Ευρώπη. Ατελείωτες ώρες δουλειάς με πολύ λίγα χρήματα. Αυτή την αδικία την έχει παράξει το πολιτικό κατεστημένο. Αυτή την αδικία την έχει παράξει για να κάνει την πελατεία του. Να έχει τους πελάτες του. Και πίσω από το πολιτικό κατεστημένο εξυπηρετούνται άλλα συμφέροντα των επικυριάρχων και όλα αυτά μαζί δένουν. Εμείς σαν Έλληνες λέμε ότι δεν είμαστε η καλύτερη παραγωγή, παρόλο ότι εργαζόμαστε πάρα πολύ σκληρά. Εμείς σαν Έλληνες είμαστε δημιουργοί. Και αν δούμε σε όλο τον πλανήτη, αυτοί που πρωτοπορούν ακόμα εκτός Ελλάδος στη δημιουργία είναι Έλληνες. Εάν αυτά τα στοιχεία έρθουν στην Ελλάδα και δουλέψουμε όλοι μαζί, ενωθούμε οι Έλληνες, τότε θα καταλάβουν όλοι, που μάλλον το έχουν καταλάβει, δεν το ομολογούν, θα ομολογήσουν όλοι, ότι εδώ είναι η δημιουργία. Μετά από τους πολιτικούς οι οποίοι είναι σε δύσκολη θέση γιατί θα αναγκαστούν οπωσδήποτε να απαντήσουν κάποια στιγμή και να λογοδοτήσουν, έχουμε και τους συναδέρφους σας, τους μεγάλους συναδέρφους σας, τους δημοσιογράφους εννοώ. Προ μίας ώρας τέλειωσε ο Αρτέμις Ώρας σε μια συνέντευξη που έδωσε, χήμαρος όπως πάντα, θα παρέσει ρόλα, δεν άφησε τίποτα στο πέρασμά του, και έγινε σχόλιο για τον Χατζηνικολάου, τον Νίκο, στον Ενικός GR, αν θυμάμαι καλά. Εκεί πέρα ρωτήθηκε ευθέως από κάποιον ακροατή την γνώμη του τι έχει να πει για τα 600 δις του Αρτέμις Ώρα που είναι κατατεθειμένα στην ελληνική δημοκρατία.
λίγο πειραγμένος. Το μόνο το οποίο κατόρθωσε να ψελίσει είναι ότι οι πληροφορίες που έχει από βουλευτές, από τον Στουρνάρα, δεν ξέρω από πού ακριβώς, είναι ότι δεν είναι αληθινά, ότι είναι πλαστά. Ότι δεν νομίζω να είπε κάτι, δεν νομίζω να είπε κάτι τέτοιο. Ο Χατζηνικολάου είναι πάντα πολύ προσεκτικός. Ότι δεν, όταν ρωτήθη ευθέως... Επειδή τον ξέρω καλά, είναι τώρα συνεργάτης μου περίπου 4 χρόνια, ξέρω ότι είναι προσεκτικός, δεν νομίζω να το είπε έτσι. Αυτό λοιπόν που είπε είναι ότι έχει πληροφορίες από το Υπουργείο ακριβώς, ότι δεν είναι εντάξει, ότι αν δεν είναι εντάξει σημαίνει ότι είναι πλαστό, ότι δεν είναι αληθινό, οτιδήποτε άλλο. Ναι. Επειδή λοιπόν και εσύ τον εκτιμάς, θα θέλαμε την επικουρία σου. Ναι. Θα θέλαμε την επικουρία σου. Δεν είναι θέμα εκτίμησης. Εμένα είναι συνεργάτης μου, αλλά ξέρω ότι ο Νίκος ο Χατζηνικολάου είναι πολύ προσεκτικός στις απαντήσεις του σε τέτοια θέματα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, επειδή απάντησε έτσι και επειδή δεν δέχεται ότι υπάρχουν αληθινά τα 600 δις, επειδή έχει πληροφορίες, θα θέλαμε αυτές τις πληροφορίες, εφόσον είναι επίσημες, να τις μοιραστεί μαζί μας, να μας δείξει τι έχει και δεν έχουμε εμείς. Εφόσον είναι συνεργάτης, αυτό ακριβώς λέω, εφόσον είναι συνεργάτης σας, αυτό που θα θέλαμε και εμείς να του ζητήσουμε και εσείς να του ζητήσετε, αυτές τις πληροφορίες περί μη εγκυρότητας των προσφορών του Αρτέμις Ώρα να τις κάνει, να μας κοινοποιήσει. Να ξέρουμε ότι και εμείς τι κάνουμε. Γιατί εμείς αυτά που έχουμε, οι προσλαμβάνουσες που έχουμε, είναι τελείως αντίθετες. Εμείς ξέρουμε και έχουμε τα έγγραφα που αποδεικνύεται ότι υπάρχουν αυτά και ότι είναι δικά μας και είναι κατατεθειμένα εκεί που είναι. Εάν υπάρχουν πληροφορίες οι οποίες είναι στα χέρια του κυρίου Χατζηνικολάου, θα θέλαμε να τις έχουμε και εμείς. Να μην τις κρατάει για τον εαυτό του. Ναι. Αυτό είναι πολύ σωστό που λέτε, κύριε Θεοδωρόπουλε, ότι θα θέλαμε να υπάρχει μια επίσημη ανακοίνωση από το Υπουργείο ότι ξέρετε κάτι, εδώ υπάρχουν κάποιοι τρελοί οι οποίοι συνοστίζονται γύρω από μια άποψη συγκεκριμένη και οι οποίοι αυτοί οι άνθρωποι πιστεύουν ότι υπάρχουν τα χρήματα αυτά τα οποία δεν υπάρχουν και θα έπρεπε το Υπουργείο, η κυβέρνηση να κάνει μια επίσημη ανακοίνωση ότι εδώ κυκλοφορούν κάποιες τέτοιες απόψεις, δεν υπάρχουν τα χρήματα αυτά. Για αυτούς και για αυτούς τους λόγους εμείς το ψάξαμε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε διαφορετικά ως κυβερνήτες μιας χώρας και να στερήσουμε από τον ελληνικό λαό τη δυνατότητα να ζει με αξιοπρέπεια. Το ψάξαμε το θέμα και για αυτούς και για αυτούς τους λόγους τα χρήματα αυτά δεν υπάρχουν. Αλλά επίσημα, όχι ανεπίσημα. Το θέμα είναι αυτό το πράγμα δεν έχει γίνει. Τώρα, όντως διαρρέονται πληροφορίες, θα τις έχετε δει και εσείς και στο λοιπόν, και στο αλλά εμείς περιμένουμε μια σαφή απάντηση. Τώρα, περιμένουμε από τον κύριο Χατζηνικολάου, γιατί περί αυτού έγινε ο λόγος. Ναι. Εφόσον έχει τέτοια στοιχεία από το Υπουργείο Οικονομικών, φαντάζομαι δεν θεωρείτε ότι ο κύριος Χατζηνικολάου είναι ο αρμόδιος για να γνωρίζει τόσο καλά το θέμα αυτό. Τότε, αν δεν είναι αρμόδιος, πολύ ευχαρίστως να ενημερώσουμε τον κύριο Χατζηνικολάου με όποιο τρόπο θέλει και να του φέρουμε τα στοιχεία τα οποία υπάρχουν. Εάν έχει κάποια στοιχεία τα οποία δεν είναι ικανότερα, είναι δυνατότερα, να μας τα δώσει. Δηλαδή αυτό που θέλω, που κάνω πρόταση τώρα, είναι ότι αν έχει στοιχεία τα οποία ενισχύουν αυτή την άποψη ότι δεν ισχύει η προσφορά του ώρα, να μας τα παραθέσει. Και εμείς είμαστε στη διάθεσή του να του παράσχουμε οτιδήποτε στοιχείο θέλει για να αποδείξουμε ότι αυτό που λέμε είναι αληθινό. Ωραία. Είναι δηλαδή καλόπιστη ανταλλαγή αποδείξεων. Νομίζω ότι είναι το πιο δυνατό που μπορεί να γίνει αυτό. Ναι. Σε αυτό μόνο το σημείο εγώ θα κάνω έτσι μια μικρή παρένθεση ότι εδώ αυτοί που έχουν την ευθύνη να παραθέσουν τέτοια στοιχεία είναι αυτοί που ασκούν εξουσία. Είναι η κυβέρνηση, το καθεστώς που ασκεί εξουσία. Κατά βάση. Έτσι δεν είναι? Μήπως λοιπόν, χωρίς να θέλω να θίξω τον κύριο Χατζηνικολάου... Όχι, δεν τον θίγουμε. Να σας πω κάτι, δεν τον θίγουμε. Και δεν απευθύνομαι σε αυτόν. Μήπως χρησιμοποιούνται οι δημοσιογράφοι για να επηρεάσουν την κοινή γνώμη, περνώντας τη γραμμή του πολιτικού συστήματος, του πολιτικού κατεστημένου,
το οποίο δεν είναι αληθινό? Και εφόσον δεν έχουν τη δύναμη και τα κότσια να βγουν μόνοι τους και να θέσουν επίσημα το θέμα και να πούν ότι αυτά που λέει ο Σόρας είναι ψέματα, ότι ο Σόρας είναι απατεώνας και δεν ισχύει τίποτα, κάνουν με διαρροές αυτή τη δημοσιοποίηση του θέματος χωρίς να προβάλλονται, χωρίς να παίρνουν ευθύνη και να βάζουν δημοσιογράφους να τα περνάνε αυτά στον κόσμο. Ναι. Εσείς πιστεύετε δηλαδή ότι και κάποιοι δημοσιογράφοι προσπαθούν να περάσουν τέτοιου είδους απόψεις στον κόσμο έτσι ώστε να επηρεάσουν? Είναι δεδομένο. Άλλωστε υπάρχει και μήνυση κατά του δημοσιογράφων και κατά της εφημερίδος Έθνος, το οποίο πήρε μια διαρροή από μια εσωτερική αλληλογραφία μέσα από την Τράπεζα της Ελλάδος, που απαγορεύεται να εκτεθεί αυτή, γιατί προφανώς όλα αυτά έχουν κάποιο υποτίθεται εμπιστευτικότητα. Ωραία. Και αυτό διέρευσε διαμαγείας και πήγε συγκεκριμένη εφημερίδα και το πιάνει τώρα ο δημοσιογράφος, ο οποίος βέβαια καμία σχέση με τη διαρροή, γιατί η διαρροή είναι πονηρή, δεν εκτίθεται, δεν ονομάζει, δεν λέει συγκεκριμένα ότι αυτός ο αριθμός του ομολόγου, δεν λέει ότι του Σόρα τα ομόλογα είναι έτσι, όχι. Απλώς πληροφορίες από δήθεν, ας πούμε, κυβερνητικούς της Ουάσιγκτον ή δήθεν ιντερνετικές πληροφορίες, ότι υπάρχουν πλαστά αμερικάνικα ομόλογα. Πολύ ωραία. Τι σημαίνει αυτό? Εδώ μιλάμε επί συγκεκριμένου. Είναι ορισμένα ομόλογα κατατεθειμένα σε λογαριασμό, είναι όλα εμπεριστατωμένως ενεχειριασμένα στους αρμόδιους φορείς, οι οποίοι θεσμικά έχουν το δικαίωμα να τα ελέγξουν όλα. Και περιμένουμε να πάρουμε πληροφορία από το ίντερνετ για να μας πει ότι υπάρχουν ενδεχομένως αμερικάνικα πλαστά ομόλογα. Που σημαίνει ότι ένα συντεταγμένο κράτος, μια συντεταγμένη πολιτεία έχει τα θεσμικά όργανα να ελέγξει και εφόσον δει ότι δεν είναι σωστά, οφείλει, είναι υποχρεωμένη να ενημερώσει τον λαό. Όχι να λέμε εμείς πες μας αν είναι σωστά. Όχι να κάνει ο Σόρας εξώδικα για να του απαντήσουν οι υπηρεσίες. Πρέπει από μόνοι τους να μας απαντήσουν, να μας πούνε κύριοι, αυτά τα ομόλογα είναι πλαστά. Δεν κάνουν. Δεν περνάνε. Δεν τα δέχεται η Αμερική. Να ας πούνε κάτι. Αυτή η σιγή είναι πολύ ύποπτη. Μα σε αυτό νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι. Εδώ υπάρχει μία σιγή γύρω από ένα θέμα το οποίο σχετίζεται πραγματικά με το μέλλον της Ελλάδος. Ισχύουν ή δεν ισχύουν? Δεν απαντά το κράτος. Το κράτος πρέπει να απαντήσει. Νομίζω ότι κανένας πολίτης, σε οποιοδήποτε πόστο και αν ανήκει, δεν έχει τη δυνατότητα πραγματικά να αξιολογήσει αυτή την πρόταση όσο έχει τη δυνατότητα να το κάνει το πολιτικό σύστημα, να το κάνει το κράτος, να το κάνει η κυβέρνηση. Ναι, επειδή δεν είναι θέμα δυνατοτήτων κυρίως, είναι θέμα υποχρεώσεως. Ναι, φυσικά και είναι θέμα καθήκοντος για την κυβέρνηση να το κάνει. Δεν μπορεί να τιμωρεί τον ελληνικό λαό με αυτόν τον τρόπο, να τον εξαναγκάζει σε εξαθλίωση, έτσι, και να μην δίνει απάντηση σε ένα τόσο σοβαρό θέμα. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Πρέπει να δώσει απάντηση. Αλλά αυτό πρέπει να το κάνει το κράτος, το αρμόδιο. Οι άνθρωποι που ψηφίστηκαν για να διαχειρίζονται τις τύχες μας. Αυτοί κυρίως δεν πρέπει να το κάνουν. Αυτοί είναι υποχρεωμένοι να το κάνουν, αλλά επειδή υπάρχει και διοίκηση, η διοίκηση θεσμικά έχει την υποχρέωση να απαντάει. Δηλαδή ο διαχειριστής του δημοσίου χρέους έχει ένα ερώτημα από τον Στουρνάρα. Οφείλει λοιπόν να απαντήσει αυτόν που το ρωτάει. Τι γίνεται με αυτά τα ομόλογα? Ή ο κ. Προβόπουλος. Αυτό που λέτε τώρα είναι κάτι καινούριο. Ο διαχειριστής του δημοσίου έχει ρωτήσει ο Υπουργός Οικονομικών τον ΟΔΙΧ σχετικά με αυτό το θέμα? Έχει κάνει γραπτή? Αυτό το έχουμε πει επανειλημμένως. Ότι όταν κατατέθη ο φάκελος στον κύριο Στουρνάρα, ναι, αυτός τον πήρε στα χέρια του, προφανώς τα έλεγξε όλα, δεν υπάρχει περίπτωση, είχαν ελεγχθεί προτού φτάσουν εκεί όλα. Ναι. Τα έδωσε για την διευκρίνηση της διαδικασίας του κατεβάσματος, ας πούμε, σε τρεις. Στον κύριο Προβόπουλο, στον κύριο Μαστρόκαλο, που είναι ο αναπληρωτής διοικητής του οργανισμού,
Λοιπόν, για να καταλαβαίνουν όλοι που μας ακούνε, ο κύριος Προβόπουλος είναι ο πρόεδρος της Τραπέζης της Ελλάδος. Ο κύριος Μαστρόκαλος, ο οποίος είναι πρόεδρος του Οργανισμού Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους. Μπράβο. Έτσι. Και στην 23η Διεύθυνση του Λογιστηρίου του Κράτους. Και στο Λογιστήριο του Κράτους. Δηλαδή είναι οι καθήλυνα αρμόδιοι οι οποίοι ασχολούνται με το δημόσιο χρέος το ελληνικό. Έχει διαβιβαστεί λοιπόν από τον Υπουργό Οικονομικών ένα έγγραφο με το οποίο ζητά από τις τρεις αυτές αρχές να ελέγξουν τη διαδικασία του κατεβάσματος. Ναι. Δεν τίθεται θέμα περί πλαστότητος ή μη καταλληλότητος των ομολόγων με κανένα τρόπο. Έτσι. Και αυτό είναι κοινοποιημένο στον Αρτέμι Σόρα, στον Λαμπράκη, τον πρόεδρο της ΕΝ και αν θυμάμαι καλά και στον δικηγόρο, τον Γιώργο Παπαδάκη. Πάρα πολύ ωραία. Που σημαίνει ότι είναι η γνώση τους όλων. Είναι η γνώση όλων. Το έγγραφο από τον Υπουργό Οικονομικών έφτασε σε αυτές τις υπηρεσίες, κοινοποιήθηκε και στην ομάδα ΕΝΤ και στον κύριο Σόρα, έτσι. Ναι. Αλλά από την άλλη πλευρά δεν έχει υπάρξει απάντηση από τις αρχές αυτές. Ακριβώς. Και αναγκάζεται μετά ο Αρτέμις Σόρας να κάνει εξώδικο να απαιτήσει την απάντηση. Γιατί είναι υποχρεωμένες οι υπηρεσίες αυτές να απαντήσουν. Ναι. Τώρα σε αυτό εδώ που λέτε, επειδή σήμερα το βλέπω, το επισημαίνουμε με πάρα πολύ σαφή τρόπο, είναι κάτι που δεν ήταν ομιχλώδες και τώρα το κάναμε πολύ ξεκάθαρο και νομίζω καταλαβαίνουν οι φίλοι ακροατές τι λέμε, ότι και ο Υπουργός Οικονομικών ζητά να του απαντήσουν αυτές οι αρχές. Και δεν έχει ληφθεί απάντηση. Δηλαδή ο Υπουργός Οικονομικών δεν έχει στα χέρια του έγγραφο που να λέει ότι βάσει των τάδε και τάδε στοιχείων. Γίνομαι συγκεκριμένος. Ο κύριος Τουρνάρα ζητάει από τις υπηρεσίες της από κάτω του να του καθορίσουν το πλαίσιο κατεβάσματος των χρημάτων που είναι για την ελληνική δημοκρατία. Δεν τίθεται θέμα ότι υπάρχουν ή δεν υπάρχουν. Τίθεται το θέμα της διαδικασίας που πρέπει να γίνει το κατέβασμα των χρημάτων. Ναι. Που σημαίνει ουσιαστικά, το έχουν αποδεχτεί όλοι. Αλλά υπάρχει και ένα άλλο μυστικό, το οποίο βέβαια το έχει πει ο Αρτέμις ο Σόρας, είναι ότι ο ίδιος ο Προβόπουλος από την Τράπεζα της Ελλάδος προτού από 1 χρόνο 1,5 είχε δώσει με πρωτόκολλο καταλληλότητος ένα ομόλογο περίπου 3 δις που είναι από το ίδιο ας πούμε καρνέ, από τον ίδιο λογαριασμό με τα ομόλογα τα 600 που είναι κατατεθειμένα. Ναι. Που σημαίνει ότι αν, επειδή προσκλήθηκε να πάει από τη μεριά του Αρτέμι Σόρα σαν μάρτης στο δικαστήριο που έγινε, εάν πήγαινε εκεί έπρεπε να απαντήσει γιατί στην πρωτοκολλημένη απάντηση που μας έχεις δώσει λες ότι το ομόλογο αυτό είναι εντάξει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και δεν ακουμπάς αυτά που είναι από τον ίδιο λογαριασμό και κάνεις το κορόιδο. Για τα 3 δις υπάρχει απάντηση ότι το ποσό υπάρχει. Σαφέστατα. Όχι μόνο το ποσό υπάρχει. Δεν τίθεται ότι είναι όλα με πλήρη νομιμότητα. Τα πάντα. Υπάρχει πρωτόκολλο ότι παραδόθη στην Τράπεζα της Ελλάδος και υπάρχει πρωτόκολλο παραλαβής από την Τράπεζα της Ελλάδος του συγκεκριμένου ομολόγου. Και είναι με απάντηση του διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος είναι ότι όλα είναι νόμιμα. Μάλιστα. Ας έρθει τώρα να ισχυριστεί ότι αυτά τα 600 του Αρτέμι Σόρα τα οποία είναι κατατεθειμένα δεν είναι πια το Αρτέμι Σόρα. Που είναι από τον ίδιο το λογαριασμό. Θα το πούμε πολλές φορές αυτό για να γίνει σαφές ότι υπάρχει απάντηση της Τραπέζης της Ελλάδος ότι από τον ίδιο λογαριασμό εκδίδεται ένα ομόλογο 3 δις, κατατίθεται στην Τράπεζα της Ελλάδος και η Τράπεζα της Ελλάδος απαντά είναι απολύτως νόμιμο. Βέβαια. Και έχουν τηρηθεί όλες οι νόμιμες διαδικασίες. Για τα 3 δις. Για τα 3 δις. Μάλιστα. Από την άλλη, ρωτά ο Υπουργός τις υπηρεσίες τις οποίες ελέγχει, υποτίθεται ότι ελέγχει. Για να είμαστε πιο σαφείς. Υποτίθεται
ότι ένα κράτος μπορεί να ελέγξει αυτές τις υπηρεσίες, δηλαδή τον Οργανισμό Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους, την Τράπεζα της Ελλάδος. Εδώ είναι τα δύσκολα, στην Τράπεζα της Ελλάδος. Εδώ είναι τα δύσκολα. Γιατί εδώ μπαίνουμε στα δύσκολα. Πάντως αυτή τη στιγμή έχει ένα όπλο στα χέρια του Υπουργός Οικονομικών. Πρέπει να το πούμε αυτό, ότι εγώ, κύριοι, έχω προβεί στις νόμιμες διαδικασίες και έχω αποστείλει έγγραφο με το οποίο ζητώ να προχωρήσει η διαδικασία ίσπραξης των 600 δις. Έχει ένα τέτοιο όπλο στα χέρια του αυτή τη στιγμή ο κύριος Τουρνάρας. Αυτό είναι άλοθη. Δηλαδή αν έχουμε κάποιον υπαλληλό μας ο οποίος δεν μας κάνει τη δουλειά, λέμε εφόσον ο υπάλληλός μας δεν είναι καλός, όχι, εγώ δεν. Προσέξτε με, δεν λέω κύριε Θεοδωρόπουλο ότι αυτό είναι άλοθη. Δεν είναι άλοθη σίγουρα. Αλλά λέω ότι μπορεί να πει αύριο, ορίστε κύριε, εγώ το έστειλα το έγγραφο στις υπηρεσίες μου και οι υπηρεσίες μου καθυστερούν να μου απαντήσουν. Μάλιστα. Δεν καθυστέρησε καθόλου. Από την άλλη όμως τιμωρείται ο πολίτης ο οποίος υποφέρει σήμερα, μένει άνεργος, τα παιδιά του άνεργα και δεν μπορεί να ζήσει. Κύριε Τζιώρα, δεν καθυστέρησε να υπογράψει όμως καθόλου το τρίτο μνημόνιο και όλα τα μνημόνια που έχει υπογράψει. Ναι. Εκεί πέρα σπέβδει. Εκεί πέρα σπέβδει. Ναι. Σε αυτά που είναι όμως για το καλό του ελληνικού λαού, που είναι δικά του, που τα δικαιούται. Γιατί θέλω να το τονίσω ότι αυτά τα χρήματα είναι κατατεθειμένα από τον Αρτέμι Σόρα, που είχε σαν πληρεξούσιος την διαχείρισή τους. Τώρα όμως είναι δικά μας. Είναι κατατεθειμένα στην ελληνική δημοκρατία. Δεν ανήκουν πια στο Σόρα. Ανήκουν σε εμάς. Και αν θέλετε το ψήφισμα που γίνεται τώρα, που υπογράφουμε, έχει την έννοια της κληρονομιάς. Δηλαδή, όπως όταν αποκτήσουμε κάτι κληρονομικά, πρέπει να πάμε να κάνουμε αποδοχή της κληρονομιάς, υπογράφοντας. Ναι. Έτσι λοιπόν και αυτά τα χρήματα τα οποία είναι δικά μας, για να τα αποδεχτούμε, πρέπει να υπογράψουμε. Ότι θέλουμε τα χρήματα αυτά, ναι, αποδεχόμαστε. Να κάνουμε την αποδοχή δηλαδή. Αποδεχόμαστε το ποσό αυτό των χρημάτων τα οποία δίνει ο δωρητής. Ακριβώς. Και εμείς λοιπόν υπογράφουμε ένα απλό χαρτάκι το οποίο λέει ότι ζητούμε τον λογιστικό έλεγχο του δημοσίου χρέους και ζητούμε από την ελληνική κυβέρνηση να εισπράξει το ποσό αυτό για να πάψουμε να παραμένουμε εξαθλιωμένοι και η κατάσταση της ελληνικής οικονομίας να χειροτερεύει. Είναι τρομερό να μπορεί η Ελλάδα να φύγει από την κατάσταση που βρίσκεται. Είναι τρομερό να μπορέσει η Ελλάδα να γίνει παγκόσμιο πρότυπο ανάπτυξης. Είναι τρομερό να μπορεί ο Έλληνας να πάρει τη θέση την κυρίαρχη που πρέπει να πάρει και να το εμποδίζουν το κατεστημένο το πολιτικό. Μαζί με το τραπεζικό και να βρίσκονται απέναντί μας. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς. Η άποψή σας κύριε Θεοδωρόπουλε, με συγχωρείτε εδώ, η άποψή σας είναι ότι το πολιτικό καθεστώς απλά κοινοποιώντας αυτή την εντολή, ας πούμε, ο Υπουργός Οικονομικών προς τις αρμόδιες αρχές, Τράπεζα Ελλάδος, ΟΔΙΧ κλπ, βγάζει την ουρά του απ' έξω. Με κανέναν τρόπο. Πώς είναι δυνατόν να το κάνει αυτό? Μπορεί να πει ο Υπουργός Οικονομικών ότι εγώ έκανα τη δουλειά μου ως Υπουργός, έστειλα το έγγραφο για να εισπραχθούν τα χρήματα και οι υπηρεσίες μου κολυσιεργούν? Έχει την απόλυτη ευθύνη, όπως και όλο το πολιτικό κατεστημένο, για την κατάσταση αυτή. Είναι υπόλογοι σύμφωνα με την μήνυση που έχει κάνει ο Αρτέμις Σόρας της εσχάτης προδοσίας, γιατί ιδιωτική και δημόσια περιουσία μετά από το τρίτο μνημόνιο με το 254 φύλλο της εφημερίδας της κυβέρνησης είναι άνευ αφέσεως και με την εγγύηση του ελληνικού δημοσίου ισχύρας δανειστών. Δηλαδή μιλάμε ουσιαστικά, η Ελλάδα έχει ξεπουληθεί. Βέβαια αυτό που τονίζει συνέχεια ο Αρτέμις Σόρας είναι ότι οι νόμοι οι οποίοι έχουν ψηφιστεί είναι άνομοι για πολλούς λόγους. Και όταν θα τα δούμε από καλύτερα όλα αυτά,
θα καταλάβουμε ότι δεν ισχύει τίποτα. Που σημαίνει ότι ό,τι γίνεται αυτή τη στιγμή είναι αντισυνταγματικό και δεν έχει την εκπροσώπηση της θέλησης του ελληνικού λαού. Μάλιστα. Γι' αυτό λοιπόν και δεν γίνεται αποδεκτό. Μάλιστα. Πάλι εδώ, γιατί να ξέρετε ότι οι περισσότεροι ακροατές μας αυτή τη στιγμή κάπου σε αυτά τα σημεία έτσι, αδυνατούν λίγο να καταλάβουν τη διαδικασία. Και πολλές φορές χρειάζεται να επαναλαμβάνω τα ίδια πράγματα στις εκπομπές μου, ακριβώς γιατί υπάρχει μια αδυναμία να αντιληφθεί ο κόσμος ότι εδώ υπάρχει ένα κράτος εν κράτη. Κράτος εν κράτη. Είναι ακριβώς έτσι. Υπάρχει ένα κράτος εν κράτη λοιπόν. Ποιο είναι αυτό το κράτος εν κράτη? Υπάρχει μία πλευρά, η Τράπεζα της Ελλάδος, ο Οργανισμός Διαχείρισης του Δημοσίου Χρέους, ο οποίος σήμερα μάλλον κολλησιεργεί στο να προχωρήσει στη διαδικασία ίσπραξης αυτών των χρημάτων. Πιστεύω ότι το μεγάλο πρόβλημα λέγεται Τράπεζα της Ελλάδος. Ναι. Και πιστεύω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα από το πρόβλημα της Τράπεζας της Ελλάδος λέγεται Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Που δεν είναι ούτε εθνική ούτε Ελλάδος. Ούτε η μία ούτε η άλλη. Το 100% όπως έχουμε ξαναπεί του μετοχικού κεφαλαίου ίδρυσης της Τράπεζας της Ελλάδος το 27 δόθηκε από την Εθνική Τράπεζα, που σημαίνει το ιδιοκτησιακό καθεστώς, γιατί είναι ιδιωτική εταιρεία. Το ιδιοκτησιακό καθεστώς που ισχύει για την Εθνική Τράπεζα ισχύει για την Τράπεζα της Ελλάδος. Που σημαίνει ότι αυτές οι δύο οι τράπεζες ουσιαστικά ελέγχουν τα πάντα. Ο ένας είναι εποπτευόμενος και ο άλλος εποπτεύουν οργανισμός. Είναι ιδιωτικές εταιρείες οι οποίες έχουν το άβατο. Απαγορεύεται κάθε έλεγχος του κρατικού μηχανισμού. Είναι εταιρείες οι οποίες δεν έχουν πληρώσει ούτε €1 φόρο στο ελληνικό κράτος παρά τα δισεκατομμύρια που έχουν κερδίσει. Αυτές οι δύο τράπεζες, και ας πάμε την Εθνική Τράπεζα, είναι το πρόβλημα που δημιουργείται, το βασικό πρόβλημα που δημιουργείται στην Ελλάδα. Από εκεί ξεκινάνε τα προβλήματα με την Τράπεζα της Ανατολής. Από εκεί ξεκινάνε όλο το πολιτικό κατεστημένο που ελέγχεται μέσω των τραπεζιτών, και κάθε ανομία ξεκινάει από την Τράπεζα της Εθνικής. Είναι τεράστια. Καταρχήν η Εθνική έχει πτωχεύσει στην Ελλάδα 4 φορές. Είναι αυτή που έχει το χρέος της Ελλάδος. Και να σας πω, από τη μία μεριά στο μνημόνιο υπογράφει ο Στουρνάρας σαν εκπρόσωπος του Κοινοβουλίου, του ελληνικού λαού, και από την άλλη σαν εκπρόσωπος των δανειστών υπογράφει ο κύριος Προβόπουλος. Δεν υπογράφει η Τρόικα. Που ουσιαστικά ο ένας είναι ο δανειστής και ο άλλος είναι ο δανειζόμενος. Οι απαιτήσεις λοιπόν που υπάρχουν έναντι του ελληνικού λαού είναι από την Τράπεζα της Ελλάδος. Οι τραπεζίτες επικυριαρχοί έχουν φτιάξει το παιχνίδι έτσι ώστε να κρατάνε υπόδουλα τα έθνη, τους ανθρώπους. Όλη αυτή η διαδικασία σχετικά με τα 600 δις δεν είναι μόνο να το δούμε από την ηλιστική πλευρά, δηλαδή ότι υπάρχουν 600 δις να τα πάρουμε, όσοι δεν είχαμε καγέν να αγοράσουμε καγέν ή να πάρουμε εξοχικά κτλ. Η διαδικασία αυτή, το ότι υπάρχουν εκεί τα χρήματα, αλλά πρέπει να σηκωθούμε από τον καναπέ και να κάνουμε ορισμένες ενέργειες για να τα απαιτήσουμε, μας πηγαίνει ένα βήμα παρακάτω. Μας πηγαίνει στο να αρχίσει να λειτουργεί ο νους μας. Λέμε αφύπνιση. Αφύπνιση είναι η λειτουργία του νοός, γιατί ύπνος είναι η λειτουργία υπό του νοός. Το λέει η λέξη μόνη της. Όταν αρχίζουμε και βάζουμε στη διαδικασία λειτουργίας του νου μας, καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Καταλαβαίνουμε πόσα έχουμε, καταλαβαίνουμε τι μας έχουν κάνει, και όλα αυτά μας δημιουργούν την κατάλληλη προστασία για να μην ξαναπέσουμε στο ίδιο πρόβλημα.
Γιατί εάν ας πούμε ο Σόρας είχε δώσει τα χρήματα διαφορετικά, δεν είχαμε μπει στη διαδικασία αυτή και δεν είχαμε αντιληφθεί το τι έχει παιχτεί στην Ελλάδα. Που δεν είναι θέμα χρημάτων, δεν είναι οικονομικό το θέμα. Μάλιστα. Το θέμα της κατάστασης που υπάρχει σήμερα ξεπερνάει το οικονομικό. Είναι πολύ μεγαλύτερο. Μετά από 10 χρόνια θα ήμασταν στην ίδια κατάσταση. Υπερδανισμένοι, υπερχρεωμένοι, έχοντας άλλα ιδανικά. Βλέπουμε τώρα όμως ότι με τη λειτουργία του ΝΟΟΣ αρχίζουμε και είμαστε υποψιασμένοι, καταλαβαίνουμε τι γίνεται, καταλαβαίνουμε ποιοι είναι αυτοί που μας κυβερνούν, καταλαβαίνουμε ποιοι είναι οι υπεύθυνοι και καταλαβαίνουμε και εμείς τι πρέπει να κάνουμε. Το βασικό που πρέπει να κάνουμε είναι συνένωση. Είναι να ενωθούμε. Αν ενωθούμε όλοι μαζί, οι Έλληνες, θα φέρουμε το αποτέλεσμα που πρέπει να φέρουμε. Θα κάνουμε την Ελλάδα ελεύθερη και θα μπορέσουμε μετά να ζήσουμε όπως θέλουμε εμείς. Βέβαια, αυτό είναι και το πιο κρίσιμο σημείο που πρέπει εδώ να επισημαίνουμε συνεχώς, μέχρι να το καταλάβει και ο τελευταίος και να πει ναι, εγώ θέλω να γίνω αποδέκτης αυτών των χρημάτων. Γιατί νομίζω ότι εδώ μπαίνουμε στο πιο κρίσιμο σημείο αυτής της συζήτησης. Μέχρι να γίνει και ο τελευταίος Έλληνας αποδέκτης αυτής της κατάστασης. Δεν υπάρχει μια κατάσταση. Βλέπουμε στη Γερμανία πολίτες Γερμανοί να διαδηλώνουν κατά των τραπεζών. Μα μια χώρα, λένε οι πολίτες, που είναι τόσο ανεπτυγμένοι, που ζουν οι άνθρωποι εκεί με αξιοπρεπή εισοδήματα, γιατί διαδηλώνουν κατά των τραπεζών? Για ποιο λόγο? Μα αυτοί οι άνθρωποι μπορούν, ας πούμε, παρά το γεγονός ότι ζουν με πολύ καλύτερα εισοδήματα από εμάς, να διαδηλώνουν κατά των τραπεζιτών και κατά των τραπεζών. Αν δούμε και στη Γερμανία... Και να βλέπουμε τεράστιες συγκεντρώσεις οι οποίες να σχετίζονται με το θέμα των τραπεζών. Είναι τόσο κουτί οι Γερμανοί πολίτες που παρά το γεγονός ότι έχουν αξιοπρεπή εισοδήματα διαδηλώνουν κατά των τραπεζών. Πρέπει να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα ως Έλληνες. Αν έχουμε καταλάβει πραγματικά πώς παίζεται το παιχνίδι. Οι απαξίες του ανθρώπου δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι και στη Γερμανία. Και στη Γερμανία υπάρχουν αυτοί που είναι επικυρίαρχοι και χρησιμοποιούν τους Γερμανούς. Αλλά και εκεί πέρα τα πράγματα δεν είναι ρόδινα. Φυσικά και δεν είναι. Οι άνθρωποι υποφέρουν πάρα πολύ και επειδή έχω προσωπική εμπειρία, γιατί ήμουν χρόνια στη Γερμανία. Να σου πω ένα παράδειγμα από παλιά. Βέβαια αυτό δεν λέει τίποτα. Αλλά όχι ότι ζουνε ή δεν ξέρω εγώ πώς, σε πολλές περιπτώσεις ζουνε ακόμη και από τη σημερινή μας κατάσταση χειρότερα στη Γερμανία. Παρόλο ότι υπάρχει ένα κράτος το οποίο προσφέρει στον κόσμο, ας πούμε, περίθαλψη καλύτερη από εδώ κτλ. Δεν το συζητούμε. Είναι πολύ έχει ένα πολύ καλύτερο κοινωνικό κράτος. Έχει ένα πολύ καλύτερο σύστημα. Οι μισθοί του ιδιωτικού τομέα είναι πολύ υψηλότεροι από τους μισθούς του δημοσίου τομέα. Οπότε το κράτος το ίδιο προτρέπει τον πολίτη να εργαστεί, να παράξει υπηρεσίες, να παράξει προϊόν για να ζήσει καλύτερα. Εδώ, ενώ στην Ελλάδα το κράτος προτρέπει τον πολίτη να βρει τρόπο να μπει μέσα στον κομματικό μηχανισμό και να γίνει δημόσιος υπάλληλος για να ζήσει καλά. Εκεί τον προτρέπει για το αντίθετο, να εργαστεί. Και παρόλα αυτά οι άνθρωποι εκεί έχουν ξυπνήσει, μου φαίνεται, περισσότερο από εμάς. Γιατί έχω δει χιλιάδες διαδηλώσεις να γίνονται στη Γερμανία κατά των τραπεζών. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι η Γερμανία είναι κατά της Ελλάδος. Όταν λέμε η Γερμανία δεν εννοούμε οι πολίτες οι Γερμανοί. Ακριβώς. Πρέπει να το διευκρινίσουμε. Και γιατί αυτό μιλάμε για τους επικυρίαρχους. Για τους επικυρίαρχους. Έχουν κάνει το ίδιο κακό και την ίδια ζημιά και στη Γερμανία. Έτσι. Η Γερμανία, πολλά πράγματα που έχουν κάνει αυτοί που την κυβερνούν, οι επικυρίαρχοι της, τα έχει κάνει με ελληνικά χρήματα. Είναι ένα άλλο θέμα. Και κάποτε αυτή η υπόθεση Ανατολής θα φτάσει μέχρι τη Γερμανία και θα φτάσει μέχρι την Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα, γιατί ουσιαστικά η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα λόγω εγγυήσεως χρωστάει τα χρήματα αυτά πέρα από την εθνική. Αυτά είναι δικά μας. Ενώ λοιπόν είναι όλα δικά μας, ενώ έχουμε τόσα πολλά, εκτός ότι μας τα έχουν στερήσει, μας τα έχουν εκλέψει, θέλουν να μας απαξιώσουν και να μας αφανίσουν.
πρέπει να αντιδράσουμε και πρέπει να αφυπνιστούμε και πρέπει, πλησιάζοντας τους ανθρώπους, πέρα από αυτά που τους λέμε και πέρα από την υπογραφή τους που ζητάμε, είναι να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι από τη στιγμή που υπογράφουν αναλαμβάνουν την ευθύνη και αυτή της αποστολής για ενημέρωση των συνελλήνων μας. Δηλαδή, δεν έβαλα υπογραφή και τέλειωσα, πρέπει να συνεχίσω, πρέπει να ενημερώνω κι άλλους, γιατί είναι θέμα όλων μας. Κανένας δεν μπορεί να είναι ευτυχισμένος ευδαίμων, όπως λέει ο Αριστοτέλης, αν είναι μόνος του. Γιατί ή θα είναι ζώων ή Θεός. Ο πολίτης είναι σε πόλη και αφορά πολιτεία. Πρέπει η κοινωνία μας όλοι μαζί να καταλάβει, να αφυπνιστεί και να ζητήσει τα δικά της. Δεν ζητάμε τίποτα άλλο. Βλέπετε με τους Δήμους. Έρχεται ο Ασόρας και λέει ότι ξέρεις, Έλληνα, έχει σε παγκόσμιο καταπίστευμα, σε παγκόσμιο ταμείο χρήματα που είναι για σένα. Δεν το λέει κανένας άλλος. Ναι. Γιατί ακόμη και στα πανεπιστήμια αυτά που διδάσκονται αυτά που τους επιτρέπουν οι επικυρίαρχοι. Η διδακτέα ύλη είναι συγκεκριμένη. Αυτά τα οικονομικά εργαλεία, αυτές οι δυνατότητες, προφανώς ας πούμε ότι λέγονται σε πολύ κλειστά κλαμπ, σε πολύ... Δεν διδάσκονται ούτε στα πανεπιστήμια οικονομικών αυτά τα πράγματα. Αυτά κανονικά θα έπρεπε, έτσι. Δεν διδάσκεται τίποτα. Οι διεθνείς συνθήκες, αυτές που έχουν υπογραφεί, διεθνείς συνθήκες για τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών κλπ. Για το καταπίστευμα των χωρών που τοποθετούνται κάποια χρήματα όταν βρεθούν σε μια δύσκολη κατάσταση, να μπορούν να παίρνουν χρήματα από το ταμείο αυτό για να ξεφεύγουν από τη δύσκολη οικονομική κατάσταση. Αυτά πια είναι άγνωστες αυτές οι πληροφορίες. Γίνονται γνωστές τώρα από την ομάδα AEN και από τον Αρτέμι Σόρα. Είναι απόκριφες γνώσεις. Ναι, λες και είναι απόκριφη γνώση. Δεν το γνωρίζει ο πολίτης ότι ξέρεις κάτι. Η κυβέρνησή σου πριν από πολλά χρόνια έχει υπογράψει στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, όπως και πάρα πολλές άλλες κυβερνήσεις, αυτή τη συμφωνία να γίνει ένας λογαριασμός καταπιστευματικός, να τοποθετηθούν εκεί κάποια χρήματα, τα οποία στη συνέχεια, όταν μια χώρα βρίσκεται σε πρόβλημα οικονομικό, να μπορεί από εκεί να αντλεί κεφάλαια με μηδενικό επιτόκιο, για να μπορεί να ανορθώσει την οικονομία της. Έτσι. Δεν ξέρει κανένας τίποτα και βάζουν πάντα ανθρώπους στα κρίσιμα σημεία για να ελέγχουν να μην ξεφύγει τίποτα και να μην μάθει κανένας τίποτα, για να μπορούν να τα ελέγχουν όλα αυτά οι ίδιοι επικυρίαρχοι και ακόμα και η CIA, οι οποίοι όλοι ξέρουμε και νομίζουμε ότι είναι η υπηρεσία μυστική της Αμερικής, είναι ένα τεράστιο λάθος, ένα τεράστιο ψεύδος. Η CIA είναι η υπηρεσία η οποία ιδρύθηκε για να ελέγχει αυτό το διεθνές καταπίστευμα ότι χρησιμοποιείται με σωστό τρόπο. Γιατί ο νόμος του καταπιστεύματος είναι ανθρώπινος νόμος. Η CIA ιδρύθηκε για να ελέγχει τη σωστή λειτουργία των όρων του καταπιστεύματος. Και αντί να λειτουργεί έτσι η CIA, επειδή τη διαχείριση καταφέρανε και την πήραν στα χέρια τους οι επικυρίαρχοι, αντί να εργάζεται για τους ανθρώπους η CIA, εργάζεται για τους επικυρίαρχους, εναντίον των ανθρώπων. Πώς ένας νόμος ο οποίος ξεκίνησε με τις καλύτερες προϋποθέσεις, πώς ένας νόμος που ψηφίστηκε από τους ανθρώπους για τον άνθρωπο, επειδή πέρασε στα χέρια των χαζάρων επικυριάρχων, έχει στραφεί εναντίον του ανθρώπου. Δεν είναι υποχρέωσή μας να ξεκινήσουμε από την Ελλάδα. Δεν είναι υποχρέωσή μας η ενημέρωση. Δεν είναι υποχρέωσή μας να αλλάξουμε για αυτό το οποίο μας ανήκει, να γίνουμε απαιτητικοί και να το πάρουμε στα χέρια μας. Μέχρι πότε θα το ανεχόμαστε αυτή την κατάσταση? Εμείς που γνωρίζουμε, εμείς που ξεκινάμε τη διαδικασία να έχουμε την Ελλάδα δικιά μας. Τώρα αυτό το ερώτημα πρέπει να το απαντήσουμε όλοι μας, όλοι οι Έλληνες πολίτες. Μέχρι πότε θα ανεχόμαστε τέτοιου είδους καταστάσεις? Γιατί η Ελλάδα έχει ζήσει καταστροφές, λοιπόν, φοβερές καταστροφές, έχει ζήσει πολέμους που δεν έπρεπε να εμπλακεί, έχει ζήσει πολλά πράγματα τα οποία, όπως λέει ο Αριστοτέλης, επιδίωξη της τυραννίας είναι να πτωχεύσουν οι πολίτες. Αφενός για να συντηρείται με τα χρήματα των πολιτών η φρουρά του καθεστώτος, και αναφερθήκαμε πριν στη φρουρά του καθεστώτος, αυτούς που δεν εργάζονται και έχουν υψηλές αμοιβές, και αφετέρου
για να είναι απασχολημένοι οι πολίτες και να μην τους μένει χρόνος για να επιβουλευτούν, να σκεφτούν τα δικά τους, να σκεφτούν το πραγματικό πρόβλημα και να δώσουν λύση στο πρόβλημα. Αυτό κάνουν οι τύρανοι, πτωχεύουν τους πολίτες. Ο Αρτέμις Ώρας μας έχει δώσει τα όπλα. Τα όπλα είναι ικανά και τα όπλα είναι αποτελεσματικά όταν χρησιμοποιούνται από χειριστές. Εάν δεν σηκωθούμε να πάρουμε τα όπλα να τα χρησιμοποιήσουμε, ό,τι και να βάλε ο Αρτέμις Ώρας δεν έχει κανένα νόημα. Ό,τι και βοήθεια θέλει να μας παράσχει και ο Αρτέμις Ώρας και η ΕΝΤ, εάν εμείς δεν το θέλουμε, δεν γίνεται τίποτα. Πρέπει να καταλάβουμε λοιπόν ότι τα όπλα υπάρχουν. Η δύναμη είναι τεράστια που αποκτούμε με τα όπλα αυτά, γιατί σε αυτά πάνω στηρίζονται επικυρίαρχοι. Όταν έχεις τα δικά τους τα όπλα στα χέρια σου, αποκτάς τεράστια δύναμη. Πρέπει λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε τα όπλα αυτά και πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε για την ελευθερία μας. Πρέπει να τα χρησιμοποιήσουμε για να πάρουμε την Ελλάδα στα χέρια μας και να είναι δικιά μας και όχι δικιά τους. Και αυτό είναι αποστολή μας και καθήκον μας. Δεν είναι δυνητικό. Αν δεν το κάνουμε, ο ελληνισμός θα έχει πρόβλημα. Ήδη έχει μεγάλο πρόβλημα ο ελληνισμός. Μεγαλύτερο πρόβλημα. Θα έχει ακόμα μεγαλύτερο. Θα μεγαλώνουν τα προβλήματα του ελληνισμού. Είναι η ώρα λοιπόν να σταματήσουμε το κατεστημένο να καταστρέφει τον Έλληνα και την Ελλάδα, και είναι η ώρα αυτά τα όπλα τα οποία μας έχουν προσφερθεί. Υπάρχει πρόβλημα. Ένα μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει είναι στον Αντίνο, δεν μπορεί ο άλλος να καταλάβει πώς είναι δυνατόν κάποιος Σόρας ή οποιοσδήποτε Σόρας που μπορεί να διαχειριστεί τόσο μεγάλα κεφάλαια, δεν τα χρησιμοποιεί για τον εαυτό του. Δεν μπορεί, κάποιο κέρδος θα υπάρχει. Δεν είναι δυνατόν. Ναι. Το θέμα είναι ότι αυτά υπάρχουν. Εμείς τι απαντάμε σε αυτό? Τι απαντάμε σε αυτό? Ορίστε. Τι απαντάμε εμείς σε αυτό? Τι απαντάει η ομάδα ή η ΕΝΤ σε αυτό? Δηλαδή ότι κάτι υπάρχει πίσω, κάτι κρύβεται πονηρό, ύπουλο κλπ. Οι απόψεις που έχουμε για κάθε γεγονός, η εκτίμηση για κάθε γεγονότος εξαρτάται από τις προσλαμβάνουσες σκέψεις, καταστάσεις που έχουμε μέσα από το κατεστημένο αξιακό σύστημα. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι το αξιακό σύστημα που έχουμε, αυτά έχει σαν πρότυπά του, γιατί έχει πρότυπα τα χαζοεβραίικα πρότυπα. Ναι. Δεν είναι μόνο αυτά όμως. Ναι, αλλά θα μπορούσαμε το ίδιο να πούμε και για τους εθνικούς μας ευεργέτες, οι οποίοι για την απελευθέρωση της Ελλάδος διέθεσαν τις περιουσίες τους, ολόκληρες τις περιουσίες τους, και έχουμε, ειδικά εμείς εδώ στην Ήπειρο, έχουμε ευεργετήσει το έθνος με τεράστια κεφάλαια, και το γνωρίζουν καλά αυτό οι Ήπειρώτες. Πόσα υπηρώτικα κεφάλαια διατέθηκαν την περίοδο της Επανάστασης. Πόσα υπηρώτικα κεφάλαια διατέθηκαν για να γίνουν ελληνικά σχολεία, για να γίνουν οικοτροφία, για να δοθούν σε φτωχούς πολίτες. Πόσα διατέθηκαν χρήματα τα οποία τα διαχειρίστηκε η Εκκλησία με τον τρόπο που τα διαχειρίστηκε, και πόσες μηνύσεις έχει κάνει εδώ πέρα ένας σύλλογος στα Γιάννηνα για την κακοδιαχείριση αυτών των χρημάτων. Άρα υπήρξαν και στο παρελθόν άνθρωποι οι οποίοι διέθεσαν ολόκληρες τις περιουσίες τους, πλούσιοι άνθρωποι, για την Ελλάδα. Ωραία, υπήρχαν ευεργέτες όντως. Υπήρξαν ευεργέτες πολλοί στην Ελλάδα. Και άλλοι που θεωρούμε ότι είναι ευεργέτες και αντί να μας πήρανε. Ναι. Είναι αλήθεια αυτό. Ορίστε. Είναι αλήθεια. Το θέμα είναι το εξής. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή τα χρησιμοποιούμε και μετά να ψάξουμε να βρούμε τι υπάρχει από πίσω. Το μόνο που υπάρχει από πίσω, γιατί είναι πεντακάθαρα τα πράγματα, είναι χαρακτηριστικό ότι στην απόφαση του δικαστηρίου λέει ότι ο κύριος Σόρας θα δώσει, είναι διατεθειμένος να δώσει τα 600, μάλλον τα έχει καταθέσει υπέρ της ελληνικής δημοκρατίας τα 600 δις, και λέει ότι το ποσοστό το οποίο λέει ότι θα παίρνει κάθε χρόνο, το 0,5%, θα το καταθέτει σε λογαριασμό, ο οποίος θα διαχειρίζεται από Έλληνες, για να μπορεί να μένει μέσα αυτό για την ανάπτυξη και για τα έργα. Ακόμα και ο τόκος, ο οποίος αναλογεί στα 600 δις του με 0,5%. 0,5%. Ναι. Μισό τα 100. Μισό της εκατό. Θα επιστρέφει πάλι στους Έλληνες. Ναι.
Είναι δεδομένο. Να ψάχνω να βρω δράκους, να ψάχνω να βρω τίποτα, αφού όλα είναι για την Ελλάδα. Ουσιαστικά τα δωρίζει, τα κάνει δωρεά στην Ελλάδα. Ναι. Να τον πούμε δωρητή, να τον πούμε ευεργέτη. Όπως και να τον πούμε, το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή αυτά υπάρχουν και για να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε και να τα αξιοποιήσουμε σωστά για την ελευθερία μας, να τη διεκδικήσουμε, πρέπει να συμμετέχουμε στο ψήφισμα των Ελλήνων, πρέπει να υπογράψουμε και πρέπει να βοηθήσουμε κι άλλους για την αποστολή μας να αφυπνιστούν και να υπογράψουν. Και όσο πιο γρήγορα το κάνουμε αυτό, τόσο πιο γρήγορα θα φτάσουμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Να είναι η Ελλάδα ελεύθερη, να είναι η Ελλάδα δικιά μας. Και με αυτό να κλείσουμε, κύριε Θεοδωρόπουλε. Να κλείσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση. Καλή χρονιά σε όλους μας. Εσείς είπατε στην αρχή της συζήτησης ότι αυτή η χρονιά είναι μια χρονιά απελευθέρωσης των Ελλήνων. Ακριβώς. Λοιπόν. Θα το ξαναπώ στο τέλος. Ωραία. Βάλτε λοιπόν τον επίλογο τώρα. Λοιπόν, μιλάω στους συνέλληνες. Είναι υποχρέωσή μας, είναι αποστολή μας να απελευθερώσουμε την Ελλάδα. Να ενημερώσουμε, να αφυπνίσουμε και να ενωθούμε. Όταν το κάνουμε αυτό, είναι συμπαντική εντολή. Να έχουμε την Ελλάδα ελεύθερη και να ζούμε πάνω της στην Ελλάδα, στη μητέρα των μητέρων μας, όπως ακριβώς αρμόζει στον ελληνικό λαό. Καλή χρονιά και ελεύθερη χρονιά. Καλή χρονιά και καλό σας μεσημέρι, κύριε Θεοδωρόπουλο. Να είστε καλά. Γεια σας. Αυτά, φίλες και φίλοι. Από τον κύριο... Μιλήσαμε με τον κύριο Βασίλη Θεοδωρόπουλο, είναι μέλος της ομάδας AEN στην Ελλάδα. Από μένα να έχετε ένα καλό μεσημέρι. Θα συνδεθούμε τον Real FM από όπου θα παρακολουθήσουμε την εκπομπή Ελληνοφρένεια. Να είστε όλες και όλοι καλά. Εμείς θα τα ξαναπούμε αύριο το μεσημέρι. Γεια σας.